όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, στηρίχτηκε, όχι θεωρητικά, πάνω στα δεδομένα που προέκυψαν από τη διαδικασία. Τα δεδομένα αυτά, κύριε Καγαονάκη, θεμελιώνουν πλήρως την εισαγγελική πρόταση. Δηλαδή ο εισαγγελεύς δεν διατύπωσε προσωπική άποψη ή θεωρητική ή προσωπική. Στηρίχτηκε σε ό,τι από τη διαδικασία προέκυψε. Γι' αυτό και η σχετική του πρόταση, η οποία δεν δεσμεύει βέβαια το δικαστήριο, θεωρείται ένα πολύ σημαντικό γεγονός, όπως ήδη παρατηρήσατε, ναι, για την περαιτέρω εξέλιξη της δίκης. Ναι. Όμως δεν είναι σκληρή. Είναι αντικειμενική και είναι αδίκαια. Γιατί όπως ενθυμίστε, ναι μεν η δικαιοσύνη δεν εκδικείται, αλλά τιμωρεί. Ναι, κύριε Καταφυγιώτη, δεν μου απαντήσατε όμως το ερώτημά μου. Αυτή τη στιγμή το κατηγορητήριο, το παραπευτικό, οι μαρτυρίες, η προανάκριση και η ανάκριση και η ακροαματική διαδικασία μίλαγε ότι οι άνθρωποι αυτοί, οι εγκληματίες αυτοί, βρισκόταν κάτω επίρρεια μιας κατάστασης, η οποία να μου πείτε ότι αυτό δεν μπορεί να μην αποτελούσε ελαφρυντικό, αλλά ήταν μια κατάσταση. Πώς ένας εισαγγελικός λειτουργός αυτή την πραγματικότητα που τη ζει την παραδέχεται η Εκκλησία. Αφήστε αν η Σιροπούλου δεν το θέλει και ο κύριος Καταφυγιώτης και Κακαουνάκης το λέει σαν ελαφρυντικό και παίξανε παιχνίδι. Όμως είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο υπαρκτό που δεν θα σταματήσει με την καταδίκη και τον εκκλεισμό στις φυλακές των δύο ανθρώπων, των τριών, διότι εκεί πάνε τα πράγματα. Ένας εισαγγελέας δεν έπρεπε και αυτό να το αναλύσει? Τι έκανε σε αυτό απάνω ο εισαγγελέας? Ναι. Ο εισαγγελεύς, γιατί δεν το οι παρατηρήσεις σας δημοσιογραφικά είναι πάρα πολύ σωστές. Το φαινόμενο υπάρχει και θα υπάρχει ενδεχομένως. Όμως από πλευράς ποινικής αξιολόγησης, η συγκεκριμένη υπόθεση πρέπει να ενταχθεί στα πλαίσια που προβλέπει ο νόμος. Όπως ενθυμίστε και το ξέρετε καλύτερα από μένα, εδώ δεν τίθεται θέμα ελλείψεως καταλογισμού. Τα παιδιά αυτά επέλεξαν συνειδητά τον σατανισμό σαν έκφραση ή σαν κάλυψη ή σαν διέξοδο της αντικοινωνικής συμπεριφοράς του. Έχω τη γνώμη, η προσωπική μου άποψη, ότι τελικώς οδηγήθηκαν στο έγκλημα γιατί δεν είχαν να κάνουν τίποτα άλλο καλύτερο. Δηλαδή ο σατανισμός απετέλεσε παγίδα ως θρησκεία εντός εισαγωγικών, η οποία και τους οδήγησε, όπως ξέρετε και ενθυμίστε, είναι κύριε Καταφυγιώτη, αν γίνει δεχτή η πρόταση εισαγγελέα, έχουμε πολύ σοβαρές ποινές. Τι ανωτάτη προβλεπωμένη. Και για τους τρεις. Τώρα, επιτρέψτε μου για να ολοκληρώσω τις παρατηρήσεις. Εκείνο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για την μνήμη αυτής της αθώας κοπέλας την οικογένεια της οποίας εγώ εκπροσωπώ, είναι να αποφευχθεί η σπήλωσή της.